Καζάνι που βράζει μοιάζουν πολλές περιοχές της Κρήτης, όπως η Ιεράπετρα και η Μέσαρα, όπου οι καλλιεργητές δεν έχουν μόνο να αντιμετωπίσουν την ακρίβεια και το ενεργειακό κόστος, αλλά ξέμειναν και από εργάτες οι οποίοι φεύγουν από το νησί μας. Χωρίς εργάτες, οι καλλιέργειες θα εγκαταληφθούν, όπως προειδοποιούν οι αγρότες. Δεν θα μπορέσουμε να μαζέψουμε τις ελιές, δεν θα μπορέσουμε αυτή τη στιγμή. Κόβω 15 στρέμματα ντομάτα και δεν έχω εργάτες. Το θέμα που καίει τους αγρότες μεταφέρθηκε στη Βουλή και απαντώντας σε ερώτηση του βουλευτή Βασίλη Κεγκέρογλου, ο υφυπουργός Εργασίας Παναγιώτης Τσακλόγλου υποσχέθηκε λύση μέσω κοινής υπουργικής απόφασης. Όπως ανέφερε, θα δίνεται η δυνατότητα έκδοσης άδειας εργασίας στους ήδη εργαζόμενους στη χώρα μας, αν υποβληθεί το αίτημα από τους παραγωγούς μέχρι τις 30 Σεπτεμβρίου. Θα μπορούν να εργάζονται για 9 μήνες, να αποχωρούν για άλλους 3, ακριβώς όπως το παράδειγμα σας, να επανέρχονται και ούτω καθεξής. Φαντάζομαι ότι συμφωνούμε όλοι ότι 9 μήνες είναι υπεραρκετοί για να καλύψουν τις εποχικές ανάγκες αγροτικής παραγωγής. Σε σχέση με αυτά που ανέφερε ο Υπουργός Εργασίας, δεν ανέφερε κάτι καινούριο. Ανέφερε απλά την τροπολογία που έχει γίνει από το Μάρτιο του 2022. Αναφέρεται αποκλειστικά στην μετάκληση εργατών για 3 μήνες. Κάτι το οποίο τουλάχιστον στην περιοχή μας δεν εξυπηρετεί. Υπάρχει μια φυγή, έτσι ακριβώς μπορούμε να την πούμε, ανθρώπων που εργάζονταν μέχρι τώρα στον τόπο μας, κυρίως προς Ιταλία και Ισπανία. Μάλιστα, όπως περιγράφουν σε δραματικούς τόνους σε επιστολή με αποδέκτη τον Πρωθυπουργό και Υπουργούς, η Αγροτική Συλλογή Ιεράπετρας, Σιτίας, Σελήνου και Τυμπακίου, με το δεδομένο ότι το κόστος ενέργειας έχει πάρει φωτιά και ότι υπάρχει έλλειψη εργατών γης, δεν θα υπάρξει νέα καλλιεργητική περίοδος και δεν διστάζουν να κάνουν λόγο για αναγκαστική αγρανάπαυση. Και αυτό το λόγο λοιπόν ζητάμε τον Πρωθυπουργό να συντονίσει τα αρμόδια Υπουργεία, ούτως ώστε από τη μία οι ήδη υπάρχοντες στην περιοχή μας να μπορέσουν προσωρινά να νομιμοποιηθούν, να μπορούν να εργαστούν στα θερμοκήπια. Την επιστολή συνυπογράφουν μεταξύ άλλων το Περιφερειακό Συμβούλιο, η Περιφερειακή Ένωση Δήμων, το ΓΕΟΤΕΕ και άλλοι σύλλογοι. Όπως λένε οι αγρότες, πρόκειται για θέμα επιβίωσης. Εάν δεν λυθεί, δεν θα υπάρξει πρωτογενής παραγωγή το επόμενο χρονικό διάστημα, με ό,τι συνέπειες, οδυνηρές συνέπειες θα έχει αυτό στην ελληνική κοινωνία, και πιστέψτε με, αυτά που θα ζήσουμε θα είναι πρωτόγνωρα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι δεν μπορούν να συλλέξουν τα προϊόντα διότι οι θερμοκρασίες είναι υψηλές και η συγκομιδή θα πρέπει να γίνεται σε πολύ ταχτά διαστήματα. Από τη μία, και από την άλλη, τα προϊόντα δεν μπορούν να διατηρηθούν λόγω των υψηλών θερμοκρασιών, οπότε υποβαθμίζεται η ποιότητα και πολλές φορές αναγκαζόμαστε να τα πετάμε. Την ίδια ώρα, ο Πρωθυπουργός, μιλώντας σε συνέδριο, τόνισε ότι πρέπει να ανοίξει επιτέλους, χωρίς λαϊκίστικες κορώνες, το θέμα της ένταξης στην ελληνική κοινωνία των νόμιμων μεταναστών ως απάντηση στο θέμα της έλλειψης εργατικών χεριών, ενώ παραδέχτηκε ότι υπάρχουν ήδη σοδιές που δεν μαζεύονται.